Το δες? Τραβάει πολύ, όχι τώρα δεν τραβάει τίποτα. Τι είναι εδώ τώρα? Κοίταξε το αερόστατο. Ωραίο είναι. Ναι. Βγάλε και καμιά φωτογραφία. Έλα και εσύ εδώ να το βλέπεις. Θα βάλουμε σκοτεινά. Η σκάλα που χρειάστηκε. Να το κρατάγανε από την άλλη μεριά άμα χρειαζόταν. Απλά να πείτε από κάτι να μην πες αμάρω. Κοίτα η μαμά, τι μας κάνει. Μας τραβάει, κοίτα η μαμά. Τα πες, πιο χαμηλά, πιο χαμηλά. Έτσι, πρέπει να το φέρεις, όπως πάει ο αέρας γύρω θα το φέρεις. Πες, πιο χαμηλά, κατέβασε. Πιο χαμηλά ρε, να μπει ο καπνός μέσα ρε. Έλα τον Νικόλα. Κινδυνεύουμε. Κινδυνεύουμε από τυχαία. Κινδυνεύουμε. Καεί τώρα, γονάτισε, έπεσε. Εδώ. Γέρνει και θα καεί, έχει λαμπρό τώρα. Πού να πάμε ρε κουτέ. Να κοίτα, ποιου μιμείς. Αυτό έχει φωτιά πολύ τώρα ρε. Μιμή, θα βγεις να βάλουμε τον αργύνα σου. Γιατί κλαις, δεν θα πάει εκεί. Η σκάλα που θέλει η σκάλα. Έλα να βάλουμε το κουτί. Όχι ακόμα, γέρνει. Τώρα κοίτα Νικήτα. Όχι. Πρόβλημα. Όχι, σου πάτε. Κάτω. 2004. Πρόβλημα τώρα. Μην πάρω στα δίπλα φοβάμαι. Μην διπλώσει και πάρει, άμα δεν πάρει είναι... Θα πάει. Όχι ρε, κοίτα πώς του πάει, πώς σου αέρα. Πάει. Του πάτε κοινά τους. Έλα, πάρ' τα πάνω σου τώρα. Μακρύ. Θα το γυρίσει ανάποδα τώρα. 6 μέτρα ύψος και κανένα 2 μέτρα διάμετρο είναι από να δεις που θα πάει. Του πάτε και αγιογορίζει. Το παλεύει.